Ο Παμπορίδης ελέγχει και κάποια σπροξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ένα γκολ από τον Ολυμπιακό, ο οποίος ανοίγει το σκορ πριν καν συμπληρωθούν 2 λεπτά παιχνιδιού, με τον Αλγερινό όπως είχε κάνει τότε που πήγε από τον Ατρόμητο στον Πανιόνιο να τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ο Τζεμπούρ λοιπόν βάζει τον Ολυμπιακό μπροστά στο σκορ και κάνει το 1-0. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος αυτά τα λεπτά, τα 7 που παίζουμε μέχρι στιγμής, έχει κλείσει την ΑΕΚ. Μια ΑΕΚ που δεν έχει καταφέρει μέχρι στιγμής να περάσει ούτε το κέντρο. Επιμένει με 2 κόρνερ από αριστερά και δεξιά και μια στημένη μπάλα τώρα με τον Ιμπαγάσα. Το πλασέ και γκολ, 2-0. Νωρίς με τον Όλαφ Μέλμπεργκ. Ο Ολυμπιακός δείχνει να καθαρίζει το μάτς. 2-0 στο 7ο λεπτό με το πρώτο γκολ του Σουηδού στο πρωτάθλημα. Περίληπος ο Χιμένεθ δεν μπορεί να πιστέψει. Η ομάδα του Μαραπέη σε αυτά τα πρώτα 7 λεπτά έχει δεχτεί 2 γκολ από 2 στημένες μπάλες. Στην αρχή ήταν ο Τζεμπούρ, τώρα είναι ο Μέλμπεργκ που ρίχνουν την ΑΕΚ στο καναβάτσο. Βλέπετε στο κέντρο της άμυνας κανείς άλλος παρά μόνο ο Σουηδός, ο οποίος νικάει τους πάντες και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για δεύτερη φορά. Προλαβαίνει τον Ματέος και με ωραία προβολή με το δεξί κάνει το 2-0 και κάνει κίνηση ο Λαγός. Κρατάει ο Αργεντινός, θέλει να περάσει τον Γκερέιρο, βγαίνει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, είναι πεσμένος κάτω από χτύπημα του Μιραλάς. Θα χρειαστεί να δούμε την επανάληψη για να καταλάβουμε αν ο Βέλγος βρήκε τον Σκόκο στο πρόσωπο, ο οποίος είναι πεσμένος. Διαμαρτύρεται για αγωνιά. Για να δούμε. Όντως υπάρχει αγωνιά του Μιραλάς στον λαιμό του Σκόκο. Ο Φουστέρ αυτή την φορά πηγαίνει στο κόρνερ για να εκτελέσει. Ο Μανολάς δεν μπορεί, ξανά ο Μέλμπεργκ. Στα στημένα η ΑΕΚ δείχνει να έχει σοβαρό πρόβλημα μέχρι στιγμής. Η Μπαγάσα, ο Φουστέρ, ο Μιραλάς μπαίνει στην περιοχή, θα σουτάρει στην αγκαλιά του Σάχα. Αναγκάζει να σταματήσει καθώς πήγαν 2 επάνω του. Κάνει το κοντρόλ ο Τζεμπούρ. Ο Μιραλέζος για τον Λαγό. Ο Λαγός, ο οποίος είναι το νέο πρόσωπο στην αποστολή της εθνικής ομάδας. Λάθος τώρα από τον Σάχα. Ο Τζεμπούρ βγάζει τέτα-τέ τον Φουστέρ. Προλαβαίνει τον Σάχα. Περνάει 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Νταβίδ Φουστέρ βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα του 38ου πρωταθλήματος στην ιστορία του Ολυμπιακού. Ο Φουστέρ πρόλαβε πάλι τους κεντρικούς αμυντικούς της ΑΕΚ. Πρόλαβε και τον Σάχα. Πολλοί κόσμοι μπροστά από τον Πάρντο με φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Θα χάσει ο Ισπανός κόρνερ από την άλλη πλευρά. Καθώς απομάκρυνε τελευταία στιγμή ενώ έκανε κίνηση πάνω στην μπάλα ο Διόπ. Ριέρα είναι μόνος του ο Μιραλάς. Τώρα πηγαίνει πάνω του ο Καφές. Περνάει ωραία ο Βέλγος, θέλει να μπει και στην περιοχή, τσιμπάει και παίρνει φάουλ. Με σέντρα τώρα θα φέρει την μπάλα στην περιοχή, περνάει. Δεν μετράει τον γκολ πάντως γιατί ο Παμπορίδης έχει δώσει νωρίτερα φάουλ. Η τελική προσπάθεια που έγινε από τον Καφέ. Για να δούμε. Έχει δώσει φάουλ στον Διόπο. Το Διόπο πάνω στον Αβραάμ. Ξαναβλέπουμε εδώ θα φανεί καθαρά. Στην περιοχή και ο Ουρτάδο και ο Μέλμπεργκ, έχει μείνει πίσω ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Μόνος του ο Χολέπας, αυτά δεν χάνονται. Ο Γερμανός από το ύψος της μικρής περιοχής κατάφερε, γιατί περί κατορθώματος πρόκειται. Κοιτάξτε, δεν τον μαρκάρει κανένας, κάνει περίπατο στην άμυνα της ΑΕΚ. Ο Μανολάς δεν σηκώνεται καν και κοιτάξτε που στέλνει την μπάλα. Μάλιστα, δεν υπάρχει offside εδώ στο Τζεμπούρ. Είναι έτοιμος να μπει στην περιοχή ο Αλγερινός με τον Μανολά μπροστά του. Ξεφεύγει ο Τζεμπούρ. Πλασάρι, τι γκολ ήταν αυτό από τον Αλγερινό.
Δεύτερο προσωπικό και τέταρτο για τον Ολυμπιακό. Αυτό δεν μπορούσε να μην το πανηγυρίσει. Είδατε την αντίδρασή του. Ξέφυγε από τον Μανολά και έστειλε την μπάλα συστημένη στο γάμα της εστίας του Σεμπάστιαν Σάχα. Περίληπος απλά τη μάζεψε από τα δίχτυα του. 4-0 ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ με το δεύτερο προσωπικό γκολ του Τζεμπούρ, ο οποίος τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος, ο πρώτος βοηθός. Ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του Σάχα για να κάνει το 4-0. Η προϊστορία έτσι κι αλλιώς ήταν υπέρ του Ολυμπιακού από την περίοδο 1930-1931 που πρωτοέπαιξαν. Να δούμε εδώ τον Μιραλάς, 3 απέναντι σε 3. Ο Βέλγος κρατάει για το 5-0. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει το θαυμαστικό στην εύκολη επικράτηση του Ολυμπιακού. Ξεκίνησε και τελείωσε μόνος του τη φάση και σπέβδει να χαθεί στις αγκαλιές των συμπαικτών του για το 5-0 με το 13ο προσωπικό του γκολ στη σεζόν και 10ο στο Καραϊσκάκι. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Το σουτ που γίνεται 6-0. Ο Χολέμπας το έψαχνε και το βρήκε τελικά. 6-0 ο Ολυμπιακός σοφαρίζει την ευρύτερη νίκη του απέναντι στην ΑΕΚ. Ένα ρεκόρ που κρατούσε 30 χρόνια. 6-0 ο Ολυμπιακός με τον Χολέμπας με το αριστερό μέσα από την περιοχή να νικά τον Σάχα για 6η φορά. Ο Διόπ. Τελευταίες στιγμές του παιχνιδιού. Η σέντρα του Διόπ δεν θα περάσει, όμως θα κερδίσει ο Λαγός. Έχουν συμπληρωθεί και τα 2 λεπτά των καθυστερήσεων. Και αυτό είναι το τέλος. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ελλάδος για 38η φορά στην ιστορία του και όλοι πηγαίνουν να πανηγυρίσουν το 38ο πρωτάθλημα του Ολυμπιακού, 13ο τα τελευταία 15 χρόνια, με τον Ολυμπιακό να κάνει αυτό το εμφατικό, εκοφαντικό θα λέγαμε 6-0 επί της ΑΕΚ. Λοιπόν, είδαμε τι έγινε στο